χάρτη, θα δείξουμε κάποιες ασκήσεις σε σανίδες και πάμε να ξεκινήσουμε. Ερχόμαστε στη σανίδα, φοράμε ένα λάστιχο στα πόδια, προσπαθώ να μην είμαι εδώ σπρώχνω, κάτω λεκάνη, μέσα στη κοιλιά. Θα μείνουμε για 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ξεκινάμε με το δεξί πόδι, ανοίγω, ανοίγω, κλείνω, κλείνω, ανοίγω, ανοίγω. 3, 4, άλλο ένα, 5. Μένω για 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ανοίγω με το αριστερό τώρα. Ανοίγω, ανοίγω, σταθερό το σώμα, έξω, έξω, μέσα, μέσα. 3, 4, 5. Ακουμπάμε γόνατα κάτω, ξεκουράζομαστε, ξεκουράζουμε λίγο καρπούς. Η δεύτερη άσκηση, ερχόμαστε ξανά στη σανίδα, κρατάμε ξανά για 10, 9. Ενεργοποιήστε το κέντρο, 6, 5, 4, 3, 2, κλωτσάω προς τα πάνω, τεντωμένα τα γόνατα, point και flex. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Λυγίζουμε γόνατα, ξεκουραζόμαστε, κυκλάκια στους καρπούς. Ωραία. Πάμε τώρα μια τρίτη άσκηση και τελευταία. Ερχόμαστε σε τραπεζάκι. Σφίξτε μέσα κοιλιά, σπρώξτε με τις παλάμες. Θα βάλουμε, το λάστιχο στους μυρούς. Αν θέλετε να είναι πιο σκληρό, μπορείτε να φορέσετε και 2 λάστιχα. Γατζώνουμε, ξεκολλάμε λίγο από το έδαφος, ίσα ίσα, δεν θέλω να κάνω αυτό, να μην εδώ. Ανοίγω για 3, 2, 1, ακουμπάω κάτω. Εισπνέω, 3, 2, 1, ακουμπάω. Εισπνέω, 1, 2, 3. Πάμε άλλες 2 φορές, πάνω. 1, 2, 3, τελευταία φορά, εκπνέω, 1, 2, 3, ακουμπάω πάνω, μείνουμε σταθερά πάνω, 30 συνέχεια προς τα έξω. 1, 2, 3, 4, 5. Πάμε άλλα 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Άλλα 10, καλύτερα. 9, 10, άρα πάμε, ξεκουράζουμε τους καρπούς. Αυτές λοιπόν ήταν οι 3 ασκησούλες της ημέρας. Μπράβο χωρί μου. Golden Gym Galatzio, εδώ θα μας βρείτε. Πολλά φιλιά. Γεια σας. Ωραία. Τέλειο. Εδώ είμαστε και πάλι. Θα σας δείξουμε μια άσκηση για τους γλουτούς και τους μυρούς. Βάζουμε το λάστιχο στους αστραγάλους, τα πόδια στο άνοιγμα των ισχύων και αρχίζω και σπρώχνω δεξί προς τα πίσω, αριστερό προς τα πίσω. Κρατάω σταθερή τη λεκάνη, προσπαθώ να μην κάνω αυτό, σταθερή. Και πάμε να κάνουμε 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, πάμε άλλα 10, μακριά πίσω, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, τραβάμε φτέρνες στους γλουτούς, γόνατα κοιτάνε μπρος, τα κάτω, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 τελευταία, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Ένα, πατάμε, κάνουμε κύκλους. Και αντίστροφα. Ωραία. Εσείς βέβαια, άμα θέλετε, το επαναλαμβάνετε άλλα 2 σετ. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.